συνεχίσουμε το GTA, όμως αυτή τη φορά θα είναι online. Και τώρα πρέπει να περιμένω για να φύγει αυτός. Και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Και πρέπει να τον ακούσω. Φεύγει, ωραία. Άντε, γεια σου, γεια. Καλή επιτυχία που θα είσαι. Άσε με να παίξω τώρα. Βλάκα. Τι έγινε? Έλα. Ωραία. Είμαστε online τώρα και θα προσπαθήσουμε να πολεμήσουμε, παρότι μου λέει να κάνουμε αποστολή. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε άτομα για να τους δίνουμε. Όπως αυτή είναι εδώ την κυρία. Της πήρα τα λεφτά. Είμαι πλούσιος, ναι! Προσπαθώ να βρω κάποιον, αλλά προσπαθώ να βρω κάποιον που έχει αυτοκίνητο για να τον βρω. Περιμένετε. Τι? Τι κάνουν αυτοί, ρε? Έλα εδώ, ρε. Έλα εδώ, εσύ. Βγες έξω. Ναι, σιγά μην πάω στο Los Santos Customs κιόλας. Μπορώ να βρω άτομα για να παίξουμε ξύλο. Μπορεί σε αυτό το βίντεο να παίξω και 2 παιχνίδια. Δεν ξέρω. Το δεύτερο παιχνίδι μπορεί να είναι το SmackDown vs. Raw 2008. Μπορεί. Καταστρέφω τα πάντα. Και δεν ξέρω γιατί. Σας είπα στο προηγούμενο βίντεο που δεν μπορεί κάποιος να μην τραχαίνει στο GT. Θα πάρουμε ένα άλλο πολύ πιο γρήγορο. Στα μούτρα σου! Πάμε να βρούμε τώρα τα άτομα. Αυτό πάει πολύ πιο γρήγορα από το προηγούμενο που ήταν μια σαρακατράκα. Βρήκα έναν ήδη. Πρέπει κρίνω λίγο το χάρτη για να είναι πολύ πιο. Μπήκα μπροστά στην αστυνομία και με κυνηγάει η αστυνομία. Τέλεια! Τι να κάνω τώρα? Θα προσπαθήσω να ξεφύγω. Με κυνηγάει ακόμα και δεν ξέρω γιατί. Άντε ρε φύγετε βλαμμένοι κολομπατσί. Μπήκα με κάποιον άλλο μέσα. Μόνο μη μας ανατινάξει. Μπράβο παιδί μου. Πού πας? Ναι. I believe I can fly. I believe I can die. Πέθανα, τέλειο. Προσπαθήσουμε να σκοτώσουμε κάποιον. Μου έχει μείνει το σημάδι. Τέλεια. Δείτε. Κενό. Δεν πειράζει, θα βρούμε κάτι καλό. Καλό. Πάρουμε αυτό το αυτοκίνητο εδώ. Για να πάμε γρήγορα σε κάποιον.
Ω! Μου σωρώσαν τους κόστους. Πειράζει. Φύγουμε από εδώ. Τι κάνει ο βλάκας. Τι έχει εδώ. Προσπαθήσω να πηδήξω χωρίς να πεθάνω. Δείτε τη σκιά μου. Ωραία, δεν πέθανα. Μπήκαμε μέσα στη θάλασσα για να περάσουμε στην άλλη μεριά. Ξέρεις να κολυμπάς ή όχι. Είναι σαν τη ξαδέρφη μου που δεν ξέρει να κολυμπάει καθόλου. Προσπαθώ να βρω κάποιον εδώ και ώρα, αλλά δεν υπάρχει κανένα εδώ κοντά και πρέπει να ψάξω αρκετά. Να πάρουμε αυτό. Θα σκοτώσουμε αυτή την κυρία με μαχαίρι. Κυρία είναι η κυρία, δεν με νοιάζει. Το καλό είναι θα τη σκοτώσουμε. Κυρία είναι. Πέθανες. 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 Λος δεκόπτω. Πρέπει να ξεφύγουμε από τους έρμους θερμικούς. Τέλεια. Πρέπει να φύγω από τους αστυνομικούς. Δεν ξέρω πώς. Πάω από εδώ. Ω, beach volley. Θα ξεφύγω από τους αστυνομικούς. Θα τρέξουμε γιατί έρχονται από εδώ. Δεν έχει κανένα γήπεδο ποδοσφαίρου να παίξουμε. Μόνο το μπάσκετ και μπάσκετ και μπάσκετ και μπάσκετ. Το ποδοσφαίρο είναι καλύτερο. Σκοτώσαμε έναν άνθρωπο ξανά. Προσπαθώ να ξεφύγω από τους αστυνομικούς. Μου βγήκαν μπροστά. Θα ξεφύγω επειδή είμαι καλός. Γεια σου. Τώρα θα σκοτώσουμε κι άλλους ανθρώπους. Πεθάνετε όλοι. Δεν μ' αρέσουν οι άνθρωποι. Έρχεται κι άλλοι μπάτσοι έρχονται από πίσω μου. Και ξέφυγα. Ξέφυγα για αυτούς. Δεν φταίω εγώ που σε τράκαρα στο κόρνερα. Κολόμπας. Με κυνηγάνε ακόμα οι αστυνομικοί και δεν μπορούν να με πιάσουν. Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Και πάμε καλά. Κυνηγάνε ακόμα. Θέλω να μπω σε ένα ελικόπτερο δικό μας. Δεν θέλω να με κυνηγάνε οι μπάτσοι. Θα πεθάνετε! Σκότωσα ένα μπάτσο. Είμαι τέλειος. Προσπαθώ να ξεφύγω. Αλλά δεν είναι εύκολο. Πάμε από εδώ.
Μπήκαμε μέσα στο νερό. Ίσως δεν θα μας δουν. Μπήκα λίγο μέσα. Και ξαφνικά μέσα στο νερό. Μου πυροβολάνε. Κολύμπα! Έχω αρκετά μακριά από τους αστυνομικούς. Όχι. Όχι, πήραν τζετ. Τρέχα Γιάννη. Τρέχα Γιάννη. Και με σκότωσε. Αρκετά. Σκότωσαν, τώρα πρέπει να ξαναβρω ένα αυτοκίνητο. Με πατάτε. Τι κάνει, φυλακή. Όχι, όχι. Μπράβο ρε Νταλίκα. Αυτό θα σε πάρεσε. Γέρε. Καταστρέφουμε τα πάντα. Μπορούμε να φύγουμε από εδώ. Μπορεί να σκαρφαλώσει. Δεν μπορούμε να βρούμε λίγο χώρο να πούμε. Με πάτησε μια ταλίκα. Wow. Ανέβηκα πάνω στην ταλίκα. Ναι, και έπεσα. Χαχα! Είμαι πεθαμένος. Ξανανεβώ. Κρατιέμαι, δεν πεθαίνω. Αυτή τη φορά δεν σταμάτησε. Δείτε. Λεβούμε πάνω στο αυτοκίνητο. Και πάμε. Τι κάνεις ρε, μόνο σου πέφτεις. Ξανανεβήκαμε. Θα ξαναπέσει. Τι κάνει. Δεν πέσαμε αυτή τη φορά. Χτύπα το αυτοκίνητο. Και ξαναπέσα.